Παιδιά, αυτό είναι ένα άλλο βίντεο στο κανάλι μου, στο οποίο θα βάλω και Clash Royale και Brawl Stars, λίγο από το καθένα. Θα είναι λίγο σύντομο, απλά να ξέρετε. Πρώτα απ' όλα, να ξέρετε, έχει τελειώσει η season, οπότε έχει γίνει το season reset και έχω γίνει Challenger 3. Να βλέπετε εδώ κάτω, λέει season reset και γίνεται κάθε φορά. Okay. Να, εδώ άμα πατήσω το προφίλ μου λέει preview season. Αυτό να το πω πάνω. Εδώ έτσι φαίνεται. Και αυτή είναι η κλάν μου. Παιδιά, προσπαθώ πραγματικά να πάρω wizard και να τον πάω level 12. Μόλις τώρα πήγα Mega Knight level 11. Και να, εδώ ο αδελφός μου είναι. Είναι λίγο χειρότερο η τραπέζα από μένα, αλλά στην προηγούμενη season τα έχει πάει καλύτερα. Να το tournament. Okay. Οι κάρτες μου, το deck μου, παιδιά, είναι πολύ καλό. Λέω να τα χρησιμοποιήσετε. Είναι αρκετά καλό. Παιδιά, μπορεί να το βλέπετε πολύ ακριβό. Ναι, είναι αρκετά ακριβό, αλλά άμα βάλετε ένα deck π.χ. με 2 elixir, οι κάρτες θα πεθαίνουν πανεύκολα. Ενώ εδώ δεν πεθαίνουν εύκολα οι κάρτες. Τώρα δεν θα κάνω battle, θα κάνω ένα party. Και μετά πάμε κατευθείαν στο Brawl Stars. Για να σας δείξω και εκεί λίγο το προφίλ μου, που είναι λίγο άχρηστο σχετικά, ειδικά με το πρώτο. Εντάξει. Εδώ δεν ξέρω βέβαια τι King Level 11 είναι, άμα έχει 10 level κάρτες. Άμα έχει 12. Προσωπικά πάντα δεν μου αρέσει καθόλου η αρένα. Το playground είναι λίγο χάλια. Σκοτεινό να το πω, πάντα όπως και να το πω, χάλια θα το πω στο τέλος. Να, αυτός έχει ένα από τα deck με το χαμηλό elixir, τα οποία είναι χάλια. Όχι, έχει Valkyrie. Η Valkyrie είναι πολύ καλή κάρτα, όπως και το Inferno Tower, οπότε τώρα καταλαβαίνουμε ότι δεν έχει ένα χαμηλό elixir deck. Και okay, το καταλάβαμε, φίλε. Παιδιά, μια φορά σε ένα tournament, σε αυτά που έδειξε στο τέλος τη season, ήταν ένα με elixir collector και είχε ένα επί elixir, δύο επί elixir, τρία επί elixir, τέλος πάντων ήταν τεράστιο. Και ήταν από αυτά τα ramp up party. Αυτό, παιδιά, να πω την αλήθεια, δεν ήταν και ότι καλύτερο για πολλούς. Και είχα έναν αντίπαλο που είχε βάλει 7 princess ή 8. Είχε κάνει πάντως το ρεκόρ το οποίο είχα δει. Πέρα από YouTube, το οποίο είχα δει ζωντανά να το πω. Και τώρα πάλι χάσαμε το Mega Knight. Και για κάποιο λόγο συχαίνομαι να χάνω το Mega Knight μου όταν έχουν αυτή εδώ την κάρτα η οποία λέγεται Oh My God. Παιδιά, δεν ξέρω κατά πόσο καλό είναι αυτό που κάνω τώρα. Και θα βάλω εδώ Mega Knight. Και μόλις έχω βάλει Electro Wizard, οπότε τζάμπα θα το βάλω. Το καλό όταν έχεις Lumberjack είναι ότι χτυπάει τον Lumberjack και γι' αυτό κερδίζεις τώρα η ζωντανή και άλλες κάρτες, αλλιώς είναι λίγο άθλιο. Γενικά όταν δεν βάζεις πολλές κάρτες μαζί είναι λίγο άθλιο. Χάνεις τις κάρτες σου. Γιατί δεν υποστηρίζει τότε. Τέλος πάντων. Έλα, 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 έλα. Ναι, okay, το πήρα. Το έχω πάρει πάρα πολύ λοιπόν. Δοκιμάσα να τα πάω καλύτερα την επόμενη φορά. Αλλά οκ, δεν ξέρω κατά πόσο καλά θα τα πάω τώρα. Και δυστυχώς έχει μπροστά Inferno Tower, αλλά τη σκότωσα. Να, οκ, εδώ νίκησα. Βλέπετε, μπορεί να έχω ακριβό deck, αλλά είναι καλό. Δεν ισχύουν αυτά που λένε για το cycle. Πάντως να ξέρετε, σχετικά τώρα λέω γιατί πολλοί πέρα από το cycle σκέφτονται για το κεντρικό που τώρα έκανε αυτό. Λέει, στο βάζω στο κεντρικό, άρα έχασα.
Το να βάζεις π.χ. τορνέιντο μια κάρτα στο κεντρικό δεν είναι καλό. Και να σας πω γιατί δεν είναι καλό. Γιατί ένα, μόνο ένα για upgrade έχω, αλλά δεν το κάνω. Είναι μπαλούν και μπορεί να μου το κάνει για witch ή για dark prince. Γιατί παιδιά, άμα π.χ. έχει βάλει prince και εσύ τον πάρεις με τη φόρα στο κεντρικό, σκάει πάρα πολύ damage. Έχουμε γενετική και τώρα μπαίνουμε brawl stars. Να ξέρετε, αυτό είναι το δεύτερο μου βίντεο Clash Royale και το πρώτο μου βίντεο Brawl Stars και γενικά το δεύτερο βίντεο μου στο κανάλι. Είναι σχετικά καινούριο, το έχω κάτι μέρες. Και τώρα θα παίξω λίγο. Άλλα 2 λεπτά περίπου. Φαντάζομαι πως μερικοί από εσάς ξέρετε ότι ο Ρίκο ήταν free στο σώπεδο. Και έχουμε πολλά νιέβη. Όχι ρε φίλε. Τέλος πάντων, αυτό... τίποτα από αυτά δεν μου αρέσει πέρα από το solo. Είναι το αγαπημένο μου. Βλέπω εδώ ότι κλάν του δεν είναι σε δικιά μου, λογικά είναι ξένος. Δεν τον κάνω reject. Ναι, πάλι ο αδελφός μου, δεν παίζει όμως πολύ, δεν παίζει. Το έχω κάνει 4 solo γνωστά εγώ, εντάξει. Δεν έχει κάνει 6 από μόνος. Εγώ προσωπικά έχω κάνει 8. Και γενικά παίζω Brawl Stars, αλλά όχι όπως Clash Royale. Εδώ Brawlers έχω αυτούς. Μάλιστα χθες, προχθές πήρα τον ερπρί μου. Αλλά αυτό που μου τις πάει είναι ότι ρίχνω από μακριά, από κοντά. Ενώ π.χ. ο Ρίκο δεν το κάνει αυτό. Και θα παίξουμε ένα solo για να φτάσουμε στα highest trophies. Το χαμηλώνω λίγο γιατί μου τσιπάει. Παιδιά, θα πάρουμε τσέρες γιατί ξέρετε... Οχ, αυτό ήθελα να κουνήσω. Γιατί ξέρετε ότι τα τσέρες έχουν μέσα αυτά σαν διαμαντάκια και σου δίνουν damage σε κάθε σφαίρα και ζωή έξτρα. Οπότε είναι πολύ καλύτερα. Εγώ π.χ. ήμουνα σε αυτό με το solo πάλι που έπαιρνε φιλτρακί. Και είχα πάρει λοιπόν το φιλτράκι, ήμουνα μοβ και ήταν ένας με 18 gems και με νίκησε. Βασικά αυτά δεν είναι ακριβώς gems, αλλά οκ. Okay. Έλα τι να κάνουμε. Να ξέρετε, αυτή εδώ είναι η τακτική μου, κάθομαι σε θάμνους έτσι ώστε να μην με δουν και με σκοτώσουν. Και όταν βγουν παίκτες κάπως στους 3, αν και λιγότερο, βγαίνω και παίζω κλασικά. Τώρα μπαίνω εδώ πέρα για να μην με φάνε τα σύννεφα. Εγώ πρακτικά, εγώ πιστεύω πως η Σέλη είναι λίγο άχρηστο σκι. Και να σας πω γιατί. Γιατί σας τη δίνει από την αρχή. Δεν θα σας έδωσε ποτέ καλό σκι από την αρχή. Ναι, 3. Okay. Περιμένω για το showdown. Αυτό με το φίλτρο είναι. Και το πήρα, το πήρα. Νάτι, νάτι. Παιδιά, πήρα solo win. Πήρα solo win. Ναι ρε παιδιά, ναι. Και έχω και... λίγο. Από ό,τι είδατε λοιπόν, η τακτική μου είναι καλή. Κάθομαι σε σύννεφα. Later, ok. Για να δούμε κανένα καινούριο skin. Έχουμε άλλη μια πιθανότητα. Όχι ρε φίλε. Και έχω και ένα upgrade. James, ok. Αυτά είναι καλά. Και τώρα πάμε για το upgrade. Να δω λίγο πόσα gold έχω. 87. Δεν το κάνω. Κρίμα. Και... Okay, πιστεύω είναι μια χαρά. Έχω και όλα αυτά για να πάρω τα αστεράκια, αλλά δεν θέλω άλλα αστεράκια. Έχω μόλις ένα. Και έχω 139 να είμαι στα highest και σε όλο μου είναι 9. 2 έπαιζα μόνο στην αρχή και τώρα έχω να παίξω 2. Βασικά παίζω όταν είμαι με friend.
Και τώρα το τελειώνω. Το βάζω εδώ στο κέντρο.